Καλημέρα. Το όνομά σου? Μενέλαος. Δέσποινα. Και είμαι ο Γιώργος. Είμαστε εδώ από το Infinity. Έχουμε σήμερα ένα ιδιαίτερο event γιατί θέλουμε να θίξουμε διάφορα θέματα όσον αφορά το ρατσισμό. Μπορώ να σου κάνω 2 ερωτήσεις? Βεβαίως. Λοιπόν, πώς θα αντιδρούσες αν κάποιο άτομο από την παρέα σου δεχόταν ρατσιστικά σχόλια? Γενικά νομίζω ότι θα προσπαθούσα να βοηθήσω αυτόν τον άνθρωπο. Βέβαια νομίζω ότι όταν κάτι τέτοιο συμβαίνει μπροστά μας, κάπως κολλάμε και δεν ξέρουμε πώς να αντιδράσουμε. Αλλά νομίζω ότι ο καθένας θέλει υποστήριξη. Δεν ξέρω αν θα ωφελούσε να απευθυνθώ στα άτομα που κάνουν αυτά τα ρατσιστικά σχόλια, γιατί ο καθένας για κάποιους λόγους το κάνει και δεν ξέρω αν θα μπορούσα να βοηθήσω εκείνο το πρόβλημα. Αλλά σίγουρα θα ήθελα να υποστηρίξω το φίλο μου και να τον κάνω να νιώσει πιο όμορφα και να δει ότι δεν υπάρχει κάτι αρνητικό με αυτόν. Ο καθένας μας είναι διαφορετικός για κάποιο λόγο και είναι πολύ όμορφο να είμαστε οι εαυτοί μας και να μην ακούμε τι λένε οι άλλοι. Προφανώς θα αισθανόμουν πάρα πολύ άσχημα και θα προσπαθούσα να υποστηρίξω το φίλο μου, που και αυτό άλλωστε έχει συμβεί. Δηλαδή νομίζω ότι λίγο πολύ όλοι έχει τύχει να έχουμε έναν φίλο ο οποίος, επειδή είχε κάποια περισσότερα κιλά από τους άλλους, γιατί ο ρατσισμός δεν αφορά μόνο το χρώμα, ο ρατσισμός έχει πάρα πολλές διαστάσεις. Μία από αυτές λοιπόν έχει να κάνει και με το σώμα που έχει ο άλλος, δηλαδή άμα είναι παχής, ακόμη και άμα είναι πάρα πολύ λεπτός, αδύναμος, άμα φαίνεται έτσι καχεκτικός. Οπότε ναι, απλά θα προσπαθούσα να τον υποστηρίξω. Πιστεύεις ότι η κοινωνία μας είναι αρκετά όριμη να αποδεχτεί τη διαφορετικότητα? Όχι, επειδή σήμερα, από ό,τι μπορούμε να δούμε και στο παράδειγμα του Ισραήλ και της Παλαιστίνης, οι άνθρωποι δεν θέλουν να ψάχνουν πληροφορίες, δεν τους αρέσει πολύ η πληροφορία, γι' αυτό θα πάνε να κατηγορήσουν οποιονδήποτε βρούνε πρώτο, δεν θα δούνε καμία άλλη προϋπόθεση, θα κάνουν ντου από αυτό που θα ακούσουν από, πώς το λένε, το κονσερβοκούτι, εγώ το λέω, την τηλεόραση, αυτό. Η αλήθεια είναι πως όχι. Νομίζω πως ακόμα έχουμε μπροστά μας δρόμο. Δηλαδή, άμα πάρουμε ίσως μία από τις μεγαλύτερες χώρες, being Αμερική ας πούμε, που κάνει οπισθοδρομικά βήματα, δεν κάνει βήματα μπροστά, κάνει οπισθοδρομικά, φυσικά κάνει οπισθοδρομικά βήματα. Βλέπουμε ότι πάρα πολλές πολιτείες απαγορεύουν πράγματα τα οποία παλέψαμε να γίνουν νόμιμα, γυρίζουμε πίσω και αυτή ως μεγαλύτερη δύναμη μετά επηρεάζει και τις υπόλοιπες μικρότερες δυνάμεις, ας πούμε, την Ευρώπη. Ποιοι πιστεύεις ότι είναι οι λόγοι που οδηγούν στο να δημιουργηθεί μια ρατσιστική συμπεριφορά? Νομίζω ότι σίγουρα κάποιος που κάνει αυτά τα σχόλια έχει κάτι δεχτεί αντίστοιχο. Π.χ. αν κάποιος έχει κριθεί για την εμφάνισή του, μπορεί να το ανταποδώσει κι αυτός. Γιατί μπορεί να έχει τραυματιστεί κάπως, ας πούμε, και να του έχει μείνει αυτό και να το βγάζει στους υπόλοιπους. Δηλαδή ξεκινάει από πολύ μέσα, από τραύματα που μπορεί να έχουμε μικροί, ας πούμε, και εμπειρίες. Οπότε νομίζω ότι ίσως κάπως έτσι, ή μπορεί να επηρεαστεί από φίλους, από οικογένεια. Ειδικά όταν είσαι μικρός, κάνεις αυτά που ακούς και παίρνεις από αυτά που είναι γύρω σου. Οπότε ίσως γι' αυτό. Πιστεύεις ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης διαιωνίζουν τα στερεότυπα που υπάρχουν στην κοινωνία? Θεωρώ ότι θα έπρεπε να μην αποσιωπούνται κάποια γεγονότα με σκοπό να στιγματίζονται κάποιες κοινωνικές ομάδες, γιατί ουσιαστικά αυτός γίνεται όταν κάποιος δεν έχει μια σφαιρική ενημέρωση και ακούει μόνο αυτά που προβάλλουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία κατηγορούν σε εισαγωγικά κάποιες ομάδες. Λογικό είναι να δημιουργηθεί και μια άποψη ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κακοί, αυτοί οι άνθρωποι κάνουν κακό στην Ελλάδα, κακό στα παιδιά μας που ακούμε συχνά. Αυτό. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ προπαγάνδα και πάρα πολύ όντως σελίδες που διαιωνίζουν μεν τα στερεότυπα. Βέβαια υπάρχουν και σελίδες που δεν το κάνουν αυτό και προσπαθούν να καταρρύψουν αυτά τα στερεότυπα που γνωρίζουμε. Και, ναι. Οπότε έχουμε και τις δύο πλευρές, εγώ θα πω. Η τηλεόραση θα έλεγα ότι είναι αρκετά στερεοτυπική, γιατί κυρίως τη βλέπουν μεγαλύτερες ηλικίες, οι οποίες αυτές οι μεγαλύτερες ηλικίες δεν έχουν ακόμα έρθει στο επίπεδο του 21ου αιώνα. Πώς πιστεύεις ότι μπορούμε να διδάξουμε τη νέα γενιά τη σημασία της διαφορετικότητας και της φιλετικής ισότητας? Ενδιαφέρον. Σίγουρα με δράσεις όπως αυτές εδώ. Όχι, ναι.
Ενημέρωση σίγουρα όπως στα media, με repost, ας πούμε, με τις digital καμπάνιες όπως είπανε. Σίγουρα στα σχολεία, το σημαντικότερο, γιατί από μικρή ηλικία γενικότερα μπαίνουν κάποιες αρχές. Οι γονείς στο σπίτι είναι το πρώτο και κύριο βασικά, μετά στα σχολεία. Και εντάξει, νομίζω ότι πλέον και ακόμα και σε επίπεδο στις φιλίες, σε προσωπικό επίπεδο, όλοι μεταξύ τους πρέπει να κατακρίνουμε τέτοιου είδους και να είμαστε ενεργοί ως προς την καταπολέμηση του ρατσισμού γενικότερα. Αρχικά, ειδικά στις μικρές ηλικίες, θεωρώ ότι ότι η περισσότερη επίδραση έχει η οικογένεια πάνω τους, οπότε οι γονείς πρέπει να πούνε κάποια πράγματα στα παιδιά. Και θεωρώ ότι ένα παιδί από μόνο του δεν έχει ρατσισμό μέσα, δεν έχει κακία. Οπότε και από το σχολείο ακόμα, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό οι δάσκαλοι να μην μεταφέρουν πρότυπα αρνητικά για τα παιδιά. Ακριβώς, ναι. Και αν ξεκινήσουν από εκεί και μπορεί να αλλάξει κάπως έτσι. Τι μπορούν να κάνουν τα άτομα τα οποία είναι αποδέκτες ρατσιστικών σχολείων έτσι ώστε εκείνη την ώρα να τα αντιμετωπίσουν έμπρακτα? Θα απαντήσω με βάση το τι θα έκανα εγώ. Εγώ προσωπικά, αν δεχόμουν οποιοδήποτε ρατσιστικό σχόλιο για την εμφάνισή μου, για το σώμα μου, για οτιδήποτε, θα απαντήσω πολύ ευγενικά, αλλά κάτι του τύπου να απαντήσω στον άλλο να καταλάβει γιατί το λέει αυτό. Γιατί εγώ προσωπικά θεωρώ ότι όποιος βγάζει κακία και ρατσισμό στον άλλον είναι γιατί έχει κάποιο θέμα με αυτόν. Οπότε θα το ρωτήσω λίγο να καταλάβει το γιατί βγάζει αυτή την κακία σε μένα, ποιο είναι το πρόβλημα με αυτόν. Αυτά θα έκανα. Εκείνη τη στιγμή απλά πρέπει όλος να υπερασπιστεί τον εαυτό του με επιχειρήματα που έχει για να στηρίξει την άποψή του κατά των ρατσιστικών σχολείων, και άμα είναι φίλος ο οποίος δέχεται τον ρατσισμό και βρίσκεσαι μπροστά κιόλας, το καλύτερο που έχει να κάνει ένας φίλος είναι να τον βοηθήσει να υπερασπιστεί και αυτός τον φίλο του, με αποτέλεσμα να γίνει οτιδήποτε, ναι. Πιστεύεις ότι το σχολείο μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση του ρατσισμού? Θεωρώ ότι το σχολείο οφείλει καταρχάς να βοηθήσει στην καταπολέμηση του ρατσισμού, γιατί προωθεί πρότυπα, είναι ουσιαστικά η πρώτη ομάδα που μπαίνει ένα άτομο, από το οποίο λαμβάνει κάποιες αξίες και προετοιμάζει τον άνθρωπο να βγει στην κοινωνία, που προφανώς πλέον βρισκόμαστε σε μια πολύ πολιτισμική κοινωνία. Υπάρχουν άνθρωποι από διαφορετικές χώρες, διαφορετικές θρησκείες, διαφορετικές φυλές, οπότε θεωρώ ότι το σχολείο πρέπει να τους προετοιμάζει ώστε να αντιμετωπίζονται όλοι ισότιμα, και γιατί πάνω απ' όλα όλοι είμαστε άνθρωποι. Πιστεύω πως και ήδη οι καθηγητές πρέπει να φέρουν μια αλφα ευθύνη για το τι προβάλλεται μέσα στην τάξη, και γενικά γενικά ο κάθε νέος να προσπαθεί να είναι σωστός, να μην είναι ρατσιστής, γιατί δεν είναι πολύ άσχημο πράγμα να είσαι ρατσιστής. Ναι, να προβάλλει ως πιο καθαρά σχόλια, πιο καθαρό πρόσωπο μπορεί ο ίδιος. Να μην είναι ρατσιστής, γενικά είναι κακό πράγμα. Οι καθηγητές πρέπει να ελέγχουν τους μαθητές τους, δηλαδή όταν ακούνε ένα-δύο ρατσιστικά σχόλια, να τους κάνουν μια παρατήρηση, να τους εξηγούν, να προσπαθούν να τους κάνουν να καταλάβουν αυτό που λένε είναι λάθος, και ότι δεν είναι καλό να προβάλλεις ρατσιστικά σχόλια, γιατί αυτό θα σε κάνει, πώς να το πούμε, προβάλλει και τι άνθρωπος είσαι, τι δείχνεις προς τους υπόλοιπους ανθρώπους. Γενικά, ναι, η εκπαίδευση παίζει ένα σημαντικό ρόλο στην αυτοεξέλιξη του ανθρώπου, στη δημιουργία του, στην καλλιέργειά του, και είναι σημαντικό σε οποιαδήποτε κοινωνία και αν βρισκόμαστε, είτε είναι στις παρέες μας, είτε στο σχολείο, είτε στο σπίτι, να προσπαθούμε να αποφεύγουμε τα ρατσιστικά σχόλια γενικά, ή να είμαστε ρατσιστές, γιατί όλοι άνθρωποι είμαστε, όλοι το ίδιο πράγμα, όλοι ίσοι είμαστε, δεν είναι κανένας πάνω από τον άλλον. Ζούμε όλοι στην ίδια χώρα, τα ίδια υποφέρουμε όλοι, οπότε δεν έχει λόγο να είμαστε ρατσιστές μεταξύ μας. Να προσπαθήσουμε να είμαστε όλοι μια χαρά μεταξύ μας, να ζούμε ήρεμα ειρηνικά. Εγώ θεωρώ ότι ο ρατσισμός είναι ένα πολύ βαθύτερο κοινωνικό ζήτημα, το οποίο η εκπαίδευση από τους επίσημους θεσμούς δεν αρκεί για να αντιμετωπιστεί. Όλα πρέπει να ξεκινούν σε πρώτη φάση από την οικογένεια, και τώρα το θέμα βέβαια είναι πώς οι παλιές γενιές ανθρώπων, ας πούμε, θα μπορούν να γνωρίζουν, ας πούμε, επηρεασμένες από τους παλαιότερους ανθρώπους, οι οποίοι με τη σειρά τους είχαν κάποιες αντιλήψεις οι οποίες στις μέρες μας θα λέγαμε ότι είναι αναχρονιστικές. Το θέμα είναι
ότι πρέπει λίγο να σπάσει, ίσως ακούγεται σκληρό, αλλά πρέπει να σπάσει αυτή η σχέση που υπάρχει με τους ανθρώπους του παρελθόντος. Γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πολύ πιο ριζικό ζήτημα. Η εκπαίδευση, όπως την ξέρουμε σε αυτή τη χώρα, δεν είναι σαν να τα κάνει χειρότερα τα πράγματα. Η σωστή εκπαίδευση θα βοηθούσε πάρα πολύ στο θέμα του ρατσισμού, γιατί όλος ο κόσμος θα μάθαινε για διάφορες κουλτούρες, για τους ανθρώπους με άλλα κιλά, οτιδήποτε. Θα μαθαίναμε να ζούμε μαζί με αυτά τα άτομα και είναι και μέσα από την οικογένεια πολλές φορές το θέμα της εκπαίδευσης. Είναι η βάση αυτό το θέμα, που από εκεί ξεκινάει, πιστεύω, το θέμα το να κράζουμε και να σχολιάζουμε αρνητικά άλλα άτομα. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσει και όντως η εκπαίδευση έχει βασικό ρόλο στο θέμα, αρκεί να γίνεται σωστά βέβαια. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, μας βοήθησες πάρα πολύ, σου εύχομαι μια τέλεια μέρα. Ευχαριστούμε πολύ.